Λοιπόν, ξεκινάει. Το test ride του 1000 MTX ξεκινάει επισήμως. Καλώς ήρθατε. Για να δούμε. Πρώτη εντύπωση από το στήσιμο. Εντάξει, είναι και λίγο πιο χαμηλό γιατί το δικό μου έχω αποστάτες, το έχω ψηλωμένο, έχω την ψηλή σέλα. Η πλατφόρμα είναι ακριβώς η ίδια. Πρώτη εντύπωση, ο συμπλέκτης είναι ελάχιστα πιο σκληρός από το δικό μου. Για να δούμε. Δοκιμάσουμε λίγο και τα φρένα. Εδώ έχουμε Brembo φρένα. Γενικά είναι πιο premium αυτό το μηχανάκι, όπως έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο με τον μηχανικό της CF Moto, τον Δημήτρη τον Κατηγιάννη, που τα είπαμε και λίγο πιο διεξοδικά. Λοιπόν, 2.500 στροφές. Τρίτη. Ναι. Σαφώς πιο γρήγορο. Έτσι να έχουμε και τους καθρέφτες εδώ. Καταρχήν η αίσθηση είναι ακριβώς η ίδια με το 800 MTX εννοώ στο πως κάθομαι, έτσι. Είμαι ψηλός αναβάτης. Όπως είπα και πριν, εδώ έχουμε και πιο κάτω το τιμόνι, γιατί το δικό μου το 800 είναι ανεβασμένο με αποστάτες. Ο ήχος του κινητήρα είναι βελτιωμένος. Είναι λίγο πιο μπάσος σε σχέση με το 800. Η οθόνη δεν το συζητάω, είναι τεράστια αναβάθμιση. Πρώτη εντύπωση του Quick Shifter, το νιώθω λίγο πιο σκληρό από το 800. Αυτό είναι και πιο καινούριο το μηχανάκι, μπορεί να μην είναι και τόσο δουλεμένο. Εντάξει, τώρα ο κινητήρας είναι πολύ πιο σβέλτος. Τετάρτη, 3.000 στροφές. Το μηχανάκι εξαφανίζεται. Όχι ότι το 800 είναι αργό μηχανάκι, κάθε άλλο, έτσι. Είναι 93-94 άλογα. Εδώ έχουμε 115 άλογα, 946 κυβικά δικύλινδρος ο κινητήρας. Είναι premium όλο το μηχανάκι, δεν το συζητάω. Το πίσω φρένο είναι παρόμοιο με το 800, με την έννοια ότι πρέπει να πατήσεις αρκετά για να το νιώσεις. Το μπροστινό δαγκώνει πολύ πιο δυνατά. Δυνατά μέχρι στιγμής, με την καλή έννοια, δεν σε τρομάζει. Έχουμε και ένα βιαστικό παππού από πίσω. Για να δούμε λίγο με Quick Shifter. Η ζελατίνα μας είναι τέρμα κάτω τώρα. Εντάξει, ανεμοκάλυψη ειδικά σε ύψη σαν το δικό μου, μην περιμένετε παιδιά εδώ. Θα χρειαστεί aftermarket σίγουρα.
Λοιπόν, επίσης εντύπωση τώρα είναι, φαίνεται πιο δεμένο, πιο στημένο στην άσφαλτο το μηχανάκι. Είναι η καγιάμπα, οι αναρτήσεις που σίγουρα παίζουν το ρόλο τους. Βέβαια όλα αυτά εδώ τώρα έχουμε και ρύθμιση χειροκίνητη χωρίς την χρήση εργαλείων. Κατευθείαν προσαρμόζεται το μηχανάκι εύκολα αν είμαστε μόνοι μας, αν έχουμε δικάβαλο. Εδώ έπρεπε να πάμε δεξιά. Φτάσω πλαταμόνα εγώ άμα δεν προσέξω λίγο. Λοιπόν, βγήκαμε από τον κεντρικό δρόμο. Το quick shifter δουλεύει άψογα, τουλάχιστον από Δευτέρα και πάνω. Θα το δοκιμάσουμε και λίγο χαμηλά. Εν τω μεταξύ, επίτηδες δεν φόρεσα τις μπότες σήμερα. Θέλω να νιώσω λίγο και τη ζέστη από τον κινητήρα, να δω αν έχει διαφορά με το 800. Εντάξει, έχει πάρα πολύ γκάζ το μηχανάκι, αλλά δεν με τρομάζει, έτσι, δεν είναι κανένα KTM. Ο χαρακτήρας του είναι πιο ήπιος δηλαδή, αλλά γρήγορος, δεν το συζητάω. Εδώ, όπως είπαμε, έχουμε και το stabilizer, το οποίο είναι ρυθμιζόμενο κατευθείαν εδώ, γι' αυτό ανέβηκε και πάνω στο τιμόνι, ενώ στο 800 είναι χαμηλά, έτσι, που είναι πιο χρήσιμο στην ουσία στην off-road διαδρομή. Το σφίγγουμε. Σήμερα δεν θα χρειαστεί, γιατί δεν θα το πιέσουμε το μηχανάκι γενικά. Λοιπόν, εγώ ερχόμενος από το 800 MTX θέλω να δω λίγο τις διαφορές και αν θα πήγαινα τελικά στο 1000, γιατί με ενδιαφέρει. Αν πάρουμε τον κινητήρα έχουμε σίγουρα περισσότερα άλογα. Βέβαια το 800 είναι αρκετά γρήγορο μηχανάκι. Εδώ πάμε, αν θέλουμε πιο ταξιδιάρικο κινητήρα, με δικάβαλο, ίσως και με βαλίτσες πίσω, και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Και ξαναλέω, όχι ότι στο 800 θα έχουμε. Εδώ έχουμε καλύτερη απόκριση, πιο γρήγορες προσπεράσεις, σίγουρα περισσότερα άλογα. Θα σηκώσουμε λίγο και τη ζελατίνα. Α, είναι τέρμα πάνω. Ωραία. Άρα οπωσδήποτε aftermarket ζελατίνα ή ένα τυπάκι. Η ζελατίνα του 700 MT κάθεται ακριβώς και έχει και καλύτερη πλαϊνή ανεμοκάλυψη. Εγώ έχω μια aftermarket ψηλότερη, αλλά είναι το ίδιο στο πλάτος με αυτήν, οπότε ίσως και εγώ πάω στην ζελατίνα του 700 MT, έτσι, για πιο cruising κατάσταση. Εντάξει, έχει άλλο χαρακτήρα, πιο επιθετικό χαρακτήρα από το 800. Βέβαια, να δούμε αν αφαιρεί κάτι αυτό και από το χώμα. Θα δούμε λίγο πως είναι ο έλεγχος του στις χαμηλές.
Από τεχνολογία δεν το συζητάω, έχει τα πάντα. Cruise control όπως και το 800, θερμαινόμενα grips, θερμαινόμενη σέλα, αυτά έρχονται στάνταρ, cornering ABS, Brembo φρένα, Kayaba αναρτήσεις, 21 τροχός μπροστά, premium λάστιχα. Είναι στην ουσία ένα 800 με αναβολικά αυτό ή είναι άλλο μηχανάκι τελείως? Μέχρι στιγμής, για να είμαι ειλικρινής, η αίσθηση που μου βγάζει είναι ένα πολύ premium 800, πιο δυνατό, και η CF Moto δεν έχει τσιγκουνευτεί τίποτα. Είπε πάρτε τα όλα σε ένα πακέτο στα 10.900. Βέβαια χάνει το νόημά του το 800. Μέχρι τώρα η εντύπωσή μου είναι πως όχι, δεν χάνει το νόημά του. Είναι ένα πολύ τίμιο πακέτο με πάρα πολύ καλές επιδόσεις, πιο οικονομικό και λίγο πιο ήσυχο. Έχει το δικό του λόγο ύπαρξης. Αυτό εδώ δεν αντικαθιστά το 800. Ανεβαίνει ένα σκαλί πάνω σε αρκετά πράγματα. Ακόμα και με έκτη και χαμηλές τροφές το μηχανάκι θέλει να τρέξει. Έτσι, αυτά τα φρένα, τα Brembo, μπορούν να σε σταματήσουν πολύ εύκολα και με ασφάλεια και με δικάβαλο και με βαλίτσες. Χωρίς να σε τρομάζουν. Εγώ αν έπαιρνα πάντως θα έπαιρνα το πράσινο, όχι το άσπρο. Δεν ξέρω τι λέτε κι εσείς. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποιος σας αρέσει πιο πολύ. Αν και νομίζω το 800, το MTX, το μαύρο όλο είναι super. Γι' αυτό και το πήρα άλλωστε. Λοιπόν, εδώ πρέπει να είμαστε Σικούριο τώρα. Πηγαίνουμε σιγά σιγά προς τον Κίσαβο. Αυτό με μια Κράποβιτς εδώ τη CF Moto θα κελαϊδάει κανονικά. Λοιπόν, το μηχανάκι στρίβει καλά. Έτσι έχει το ίδιο ντεπόζιτο 22,5 λίτρα χαμηλά με το 800. Είναι πιο στημένο λόγω αναρτήσεων καθαρά. Είναι και test ride και δεν θέλω να το πιέσω πολύ. Μόλις έχει περάσει τα 1000 χιλιόμετρα και έχει κάνει το πρώτο του service. Έτσι, και μια που είπα και για service εδώ στη CF Moto, στρώνουμε το μηχανάκι μέχρι 1000 χιλιόμετρα. Κάνουμε την πρώτη αλλαγή λαδιών και κάποιες ρυθμίσεις που κάνουν εκεί στο συνεργείο, ο Δημήτρης. Και μετά ανά 15.000 χιλιόμετρα είμαστε στο service, που είναι καλή απόσταση. Δηλαδή εμένα μου λέει πολλά και για το τι εμπιστοσύνη έχει το εργοστάσιο στον κινητήρα του, έτσι. Είναι κάποιες άλλες κινέζικες μάρκες τώρα οι οποίες σου λένε service κάθε 5.000 χιλιόμετρα. Αυτό έχει δύο αναγνώσεις, ας πούμε. Ή είναι πολύ έτσι ψήρες με το κινητήρα και να θέλουν να το προσέξουν, ή δεν έχουν και αυτοί ακριβώς την εμπιστοσύνη που πρέπει στον κινητήρα τους. Γιατί άλλο 5, άλλο 15. Και όταν υπάρχει εγγύηση 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος αυτό, τουλάχιστον στα χαρτιά φαίνεται ότι το πιστεύει το μηχανάκι η CF Moto και το στηρίζει. Λοιπόν, εδώ δεν έχει σημασία τι ταχύτητα έχεις μέσα, όταν ανοίξεις τον γκάζι φεύγεις.
Στο τέλος θα σας πω και αν θα άλλαζα το 800 με το 1000. Πολύ ωραίος ο κινητήρας, πολύ στρωτός. Εδώ αν δεν κάνω λάθος μπορούμε και εν κινήσει να αλλάξουμε τα modes. Εδώ είμαστε στο rain, βροχερός. Για να δω, όχι, με γυρνάει πάλι στο κανονικό. Α, και μια χελονίτσα. Πέρασε μόνη της, με ασφάλεια. Μπράβο το κορίτσι. Άντε μπες μέσα. Μπράβο. Τέλεια. Αυτή τη διαδρομή την έχω κάνει πάρα πολλές φορές. Είναι κοντά στο σπίτι μου. Και ρε παιδιά, αυτό με τη μηχανή είναι τίποτα. Σε 20 λεπτά έχεις ανέβει πάνω στο βουνό, έχεις ξεφύγει. Όπως τώρα με τη χελονίτσα, ας πούμε, κάποια περιστατικά τέτοια που σε κάνουν να λες ναι ρε φίλε. Ναι. Λίγο να συνδεθούμε με τη φύση πάλι. Έχει φτιάξει ο καιρός τώρα και θα έρθουν και στο κανάλι πολλές βόλτες. Θα ξεκινήσουμε λίγο και τα ταξιδιωτικά που σας είχα πει στο βίντεο με το 800 MTX. Θέλω να σας πάρω μαζί μου σε μικρά και μεγάλα ταξίδια. Δεν θέλω τόσο να το δούμε σαν Wikipedia που πάμε. Θέλω να μοιραστώ λίγο την εμπειρία της μηχανής μαζί σας. Ελπίζω κάποιοι να συνδεθείτε με αυτό και να επικοινωνούμε. Μέχρι στιγμής θέλω να σας ευχαριστήσω για την υποστήριξη που έχει το κανάλι, για τα σχόλιά σας. Είναι αυτά που με κάνουν καλύτερο και προσπαθώ κάθε φορά να δώσω μια αξία σε αυτό που κάνω. Και ειλικρινά σας ευχαριστώ. Η οθόνη είναι ευκρινέστατη, έτσι βλέπω συνέχεια τις ταχύτητες, ποια ταχύτητα έχω μέσα και τα χιλιόμετρα. Έτσι φαίνονται όλα με μια γρήγορη ματιά. Στροφόμετρο αριστερά, πιέσεις ελαστικών, σε ποιο mode είμαι, οδόμετρο, μέση κατανάλωση. Να πούμε μέση κατανάλωση τώρα, επειδή οδηγώ επιθετικά και ανεβαίνω βουνό, έχει 5,9 όπως βλέπουμε στα 100, που σημαίνει ότι με μια normal οδήγηση είμαστε κάπου στα 4,8, 4,9, 5. Βασικό. Πολύ καλό νούμερο για αυτό το κινητήρα και την απόδοση που έχει. Ναι, το μηχανάκι στρίβει φανταστικά. Είναι και πιο ελαφρύ, εντάξει, εδώ δεν έχουμε κάγκελα τώρα. Εγώ φοράω κάγκελα στο 800, αρκετά εξτραδάκια πάνω. Φτάσαμε στο χωριό Σπηλιά. Θα κάτσουμε λίγο να σας πω λίγο τις πρώτες σκέψεις που έχω για τη μηχανή. Εδώ είναι το χωριό Σπηλιά.
Έχει ένα καφέ, έτσι, 2 ταβερνούλες. Λοιπόν, φτάσαμε στο χωριό Σπηλιά, κάναμε την ανάβαση με το 1000 MTX και θέλω λίγο να κάνουμε μια στάση εδώ και να σας πω λίγο τις πρώτες σκέψεις συμπερασματικά μέχρι στιγμής. Θα ξεκινήσω από το βασικό της μηχανής αυτής, που είναι ο κινητήρας. Μιλάμε για ένα κινητήρα πάρα πολύ ροπάτο, γρήγορο, όπου πραγματικά εκτοξεύεται από κάθε ταχύτητα που έχεις μέσα. Είναι ένα πλάσ σε σχέση με το 800, όχι ότι το 800 δεν είναι γρήγορο, είναι αρκετά γρήγορο, αυτό το πάει σε άλλο επίπεδο. Στις χαμηλές στροφές, με Δευτέρα και 20 χιλιόμετρα, έχει τα ίδια μικρά θεματάκια που είχε και το 800 που βελτιώθηκαν αρκετά με σκορτσαρίσματα. Προσωπικά σε μένα δεν είναι ενοχλητικό, αλλά υπάρχει. Τώρα, Euro 5 Plus είμαστε. Όπως και με το 800, υπάρχει αυτή η αίσθηση της ζέστης στα πόδια χαμηλά, έχει 2 τεράστιους ανεμιστήρες. Υπάρχουν κάποια aftermarket πλαστικά που μπορείς να βάλεις για να... Εμένα προσωπικά δεν μου έχει χρειαστεί μέχρι στιγμής με το 800. Εντάξει, μένω και στη Λάρισα, δεν κολλάω στην κίνηση, δεν ξέρω εσείς οι Αθηναίοι εκεί πέρα, ίσως να το δείτε λίγο περισσότερο αυτό. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως αυτό είναι και το tank bag της CF Moto, το οποίο ο Δημήτρης μας το έβαλε λίγο για να το δούμε. Έτσι είναι στα χρωματάκια, ωραίο. Έχει αρκετό χώρο μέσα. Γάντια, κινητά, τα πάντα μπορούν να μπουν εδώ. Η σέλα είναι στα 870 χιλιοστά, όπως είναι και στο 800. Οι εκδόσεις δεν αλλάζουν, όπως είπαμε η πλατφόρμα είναι η ίδια. Είναι ψηλό μηχανάκι, είμαι και εγώ ψηλός. Νομίζω μου κάθεται γάντι. Αν είστε ψηλός, αποστάτε στο τιμόνι, το σηκώνουμε λίγο και δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Τώρα, φρένα, βασικό. Τα φρένα στο 800 είναι πολύ ικανοποιητικά, μαλακά, δεν σε κλειδώνουν, δεν σε φοβίζουν. Δουλεύουμε με 2 δάχτυλα, εδώ είμαστε και εδώ 1, 2, 3 επίπεδα πάνω. Χωρίς να σε φοβίζει, η μηχανή ακινητοποιείται πραγματικά. Φαντάζομαι και δικάβαλο και βαλίτσες θα σε σταματήσει, δεν έχεις πρόβλημα. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά και τα φρένα. Το πίσω φρένο να πω ότι θέλει και αυτό, δεν έχει τόσο άμεση απόκριση όπως το είχε στο 800. Θέλει αρκετό πάτημα για να το νιώσεις κάτω. Εδώ είναι τα μπρέμπο μας. Λάστιχα Pirelli. Αναρτήσεις Καγιάμπα. Όλα premium. Μπράβο στη CF Moto. Να και το πρώτο αυτοκίνητο.
Λοιπόν, μπορείτε να μπείτε και στο κανάλι μου στο YouTube να δείτε τα υπόλοιπα βίντεο αν θέλετε. Έχω μία παρουσίαση, την πρώτη παρουσίαση για το 800 MTX, η προσωπική μου εμπειρία επειδή είναι η δικιά μου μηχανή. Μετά έχω, εδώ έπεσε ο δρόμος, μετά έχω φωνάξει το φίλο μου και μηχανικό της CF Moto, τον Δημήτρη τον Κατηγιάννη. Έχουμε βάλει δίπλα-δίπλα το 800 MTX και το 1000 MTX και κάνουμε ένα συγκριτικό στα χαρτιά. Και σήμερα είναι το τρίτο βίντεο, η συνέχεια του δεύτερου, που έχω το 800 MTX, το 1000 MTX, συγγνώμη, και το χαίρομαι εδώ στις υπέροχες αυτές στροφές στον Κίσαβο. Δεν ξέρω πόσες φορές θα το πω για τα φρένα, για τον κινητήρα και τις αναρτήσεις. Όσο περισσότερο το οδηγείς, τόσο περισσότερο σε εντυπωσιάζει. Και αυτό είναι το αγαπημένο μου κομμάτι εδώ, παιδιά. Κοιτάξτε λίγο. Τώρα κανονικά θέλει ένα τσιγαράκι εδώ, αλλά τι να κάνουμε. Μυρωδιές εδώ από τα βότανα, Ρίγανη, Θυμάρι, τα πλατάνια γύρω γύρω. Υπέροχα. Κοίτα να δεις ρε φίλε. Εν τω μεταξύ τα φρένα σταματάνε πολύ καλά, αλλά το μηχανάκι δεν βυθίζει πολύ μπροστά. Δεν έχει αυτή τη βύθιση στο μπροστινό. Είναι πολύ διαχειρίσιμη. Το μηχανάκι κατεβαίνει ομοιόμορφα. Λοιπόν, έχουμε κάνει μια στάση εδώ λίγο έξω από την Καρίτσα να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση για το 1000 MTX. Όταν ξεκίνησα από το Δημήτρη τον Κατηγιάννη στα πρώτα μέτρα, ας πούμε, χιλιόμετρα, λέω ok, ίδια πλατφόρμα, σχεδόν ίδιο με το 800, θα δούμε λίγο πώς είναι ο κινητήρας. Η πρώτη εντύπωση που είχα, ειλικρινά λέω τώρα, είναι να χαρά είμαι με το 800. Αλλά πάμε να το δούμε. Όσο το οδηγούσα από τη σπηλιά και μετά, τόσο περισσότερο το ήθελα το μηχανάκι. Έμπαινε φοβερά στις στροφές, τα φρένα έκαναν τη δουλειά τους τέλεια, με αποτέλεσμα να έχεις μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και περισσότερο έλεγχο στη μηχανή. Είμαι εντυπωσιασμένος από το 1000 μέχρι στιγμής, τώρα σε λίγο θα το βάλουμε και στο χώμα. Αυτό που μπορώ να πω τώρα με σιγουριά είναι το εξής. Αν δεν είχα πάρει το 800 πριν από 12 μήνες, θα πήγαινα κατευθείαν σε αυτό. Εάν με ικανοποιήσει και στο χώμα, σίγουρα. Τώρα, έχοντας το 800 είναι μια άλλη κουβέντα. Έχοντας το 800 και καινούριο μηχανάκι, αν και μπαίνω πάρα πολύ στην πρίζα να το αγοράσω αυτό, θα το σκεφτώ λίγο ακόμα, αν και μπορεί και να μην τη γλιτώσω στο τέλος. Η αλήθεια είναι ότι το 800 με καλύπτει παντού, και στην άσφαλτο και στο χώμα. Υπάρχει και το βιντεάκι που έχω πάει στη Λίμνη Πλαστήρα αποκλειστικά με το 800 MTX. Μπορείτε να το ρίξετε μια ματιά, θα το έχω κάπου
σε link εδώ ή στο description από κάτω. Ναι, νομίζω ότι θα γράψω με το 800 κάποια χιλιόμετρα ακόμα και υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να αναβαθμίσω στο 1000. Στο πράσινο, μου αρέσει περισσότερο το πράσινο νομίζω. Δεν ξέρω τι λέτε κι εσείς. Εντάξει, overall το μηχανάκι είναι πανέμορφο. Νομίζω ότι εντάξει, γούστα είναι αυτά, αλλά αυτό που λένε όταν παρκάρεις, κατεβαίνεις και πας να πιεις έναν καφέ, πρέπει να γυρνάς, να κοιτάς τη μηχανή πίσω και να λες τι ωραία μηχανή έχω. Αυτό νομίζω το καταφέρνεις με το 1000. Θα το βάλω και στο χώμα και θα κάνουμε άλλο ένα διάλειμμα λίγο να μιλήσουμε, να δούμε τι άλλο έχω να σας πω για αυτή τη μηχανή και να φτάσουμε σε ένα συμπέρασμα. Λοιπόν, έρχεται και άλλο βιντεάκι, το πρώτο ταξιδιωτικό από το κανάλι μου. Θα σας πάρω μαζί μου και θα πάμε στα παράλια του Πλαταμόνα και στον Άγιο Παντελεήμονα, στα κάμπινγκ κάτω εκεί που πέρασα τα παιδικά μου χρόνια. Έχω υπέροχες αναμνήσεις από εκεί. Θέλω να πάμε να σας δείξω λίγο την περιοχή, να σας πω λίγο κάποια βιώματα που είχα εκεί και να κάνουμε μια ωραία καλοκαιρινή βόλτα. Έχει αλλάξει η περιοχή, έχουμε αλλάξει κι εμείς. Για να δούμε, πάμε να ξανασυστηθούμε λίγο μετά από 25 χρόνια περίπου. Θα βάλουμε λίγο off-roads. Λοιπόν, έχει τελείως άλλη απόκριση τώρα τον γκάζι. Βλέπω ότι και στο ξεκίνημα θέλει περισσότερο γκαζάκι για να φύγει. Λοιπόν, για να δούμε λίγο και με Δευτέρα τα σκορτσαρισματάκια που είχαμε πριν. Ναι, στο off-road είναι πολύ πιο... Ναι, υπάρχουν αλλά λιγότερο. Οκ, πάμε να το δούμε λίγο. Σιγά σιγά θα μπούμε σε ελαφρύ χωματάκι εδώ, δεν θέλουμε να το κάνουμε και χάλια το μηχανάκι. Θέλουμε να είμαστε προσεκτικοί, θα πάμε σιγά σχετικά, αλλά θα το δούμε. Λοιπόν, δεν θα το ζωρίσω όπως είπα. Η αίσθηση που έχω δεν έχει κάποια διαφορά με το 800 μέχρι στιγμής. Και νομίζω ότι και το 1000 και το 800 είναι φτιαγμένο για τέτοιες διαδρομές. Δεν είναι για να κάνεις απαιτητικά μονοπάτια. Όχι ότι δεν μπορείς, αλλά θα πέσεις, θα το χτυπήσεις, θα στεναχωρηθείς. Εντάξει, είναι και αυτό και το 800 είναι μια μηχανή που νιώθεις ότι μπορεί να σε πάει παντού ή σχεδόν παντού αξιοπρεπέστατα. Λοιπόν, δεν νιώθω κανένα βάρος, ούτε νιώθω να γλιστράει κάτι. Όπως είπα, δεν θέλω να ανοίξω πάρα πολύ. Γιατί μάλλον θα πάρω αυτό, θα πληρώνω και άλλο 1000 σπασμένο, δεν θέλω. Εξάλλου δεν είμαι και κανένα φοβερό τιμόνι στο χώμα. Μπράβο. Λοιπόν, δεν αφαιρεί κάτι μέχρι στιγμής από μένα από το 800, ούτε σε βάρος ούτε σε κύληση εδώ στο χώμα και συμπεριφορά. Αυτό ήταν ένα βασικό που ήθελα να λύσω, γιατί αν έχει κάπου το πλεονέκτημα το 800 είναι στο χώμα, έτσι. Αλλά φαντάζομαι σε πιο γρήγορες διαδρομές, πιο γρήγορη κίνηση, πιο έμπειρο οδηγό. Έτσι τώρα έναν οδηγό σαν εμένα που πάει προσεκτικά στο χώμα, νομίζω δεν θα δει κάποια διαφορά. Τώρα στο χώμα δεν το ένιωσα βαρύ.
Επειδή το δικό μου τώρα έχει και κάγκελα, δεν μπορώ να καταλάβω. Έχει αρκετά εξτραδάκια πάνω το δικό μου. Αυτό είναι χωρίς κάγκελα, χωρίς τίποτα. Μου φάνηκαν το ίδιο, ίσως και πιο ελαφρύ μου φάνηκε το χιλιάρι τώρα εμένα. Στα χαρτιά δεν έχω μεγάλες διαφορές. Βέβαια υπάρχουν κάποιες αποκλίσεις ανάλογα πώς το ζυγίζουν. Όπως είπα και προηγουμένως, αν δεν είχα ήδη το 800 θα είχα πάει στην αντιπροσωπεία και θα το είχα αγοράσει σήμερα κιόλας. Τώρα το πλάνο είναι να μείνουμε με το 800 για κάποιες χιλιάδες χιλιόμετρα. Θα περιμένουμε και κάμια προσφορά από το 1000 και γιατί όχι να το χτυπήσουμε. Λοιπόν, μπήκαμε Λάρισα, τελείωσε και το test ride με το 1000 του MTX. Μπήκα στην πρίζα πολύ άσχημα να το πάρω. Η αλήθεια αυτή είναι. Είναι φοβερό μηχάνημα, ολοκληρωμένο. Στο κομμάτι το ασφάλτινο τουλάχιστον για αυτή τη τιμή δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο, παιδιά. Και κακά τα ψέματα, το 80% των διαδρομών μας είναι στην άσφαλτο, έτσι. Λοιπόν, φτάνουμε και στο φίλο μας τον Δημήτρη να του παραδώσουμε το μηχανάκι, να φάμε και κάτι. Εδώ είμαστε, CF Moto Λάρισα. Για να δούμε, θα μας ανοίξει ο Δημήτρης. Άνοιξε Δημήτρη, άνοιξε. Το test ride έφτασε σίως στο τέλος του. Μπαίνουμε Λάρισα. Οι εντυπώσεις για το 1000 είναι άριστες. Βαριέμαι να ξαναλέω τα ίδια. Άμα το πρώτο take ήταν καλό, έχει καλός. Τώρα